Ένα ζήτημα που έχει απασχολήσει συχνά τα μαθήματά μου είναι η χρήση του φακού zoom. Είναι γεγονός ότι οι περισσότεροι φωτογράφοι αγοράζουν μια μηχανή με έναν φακό zoom, δηλαδή φακό μεταβλητών εστιακών αποστάσεων, διότι θεωρούν ότι αυτό είναι μια πολύ μεγάλη ευκολία. Εν τούτης είναι παγίδα. Ο λόγος είναι ο εξής. Η φωτογραφία είναι κυρίως και πάνω απ' όλα κάδρο. Όπως τα λέγαμε, ο κινηματογράφος είναι μοντάζ. Η αλλαγή των σκηνών μετράει στο σινεμά, το ποια σκηνή προηγείται της άλλης και ποια είναι αυτή που ακολουθεί. Στη φωτογραφία αντίθετα, οι 4 πλευρές που κόβουν ένα κομμάτι χρόνου και χώρου είναι το βασικό της στοιχείο. Αν λοιπόν δεν έχουμε άποψη για το ποιο κάδρο θέλουμε να κόψουμε, ποιο είναι το εύρος του κάδρου που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε, και κάθε φορά που σηκώνουμε τη μηχανή τροποποιούμε το κάδρο ούτως ώστε να ταιριάξει σε αυτά που νομίζουμε ότι θέλουμε να μπουν μέσα, τότε δεν φτιάχνουμε κάδρο, απλώς κάνουμε συλλογή στοιχείων. Αυτή είναι και η μεγαλύτερη αδυναμία των φωτογραφιών που βλέπω, οι οποίες συνήθως απορρίπτονται ελήψη κάδρου. Όχι καλού ή κακού, δεν έχουν πιστικό κάδρο, αποφασιστικό κάδρο. Άρα θα συμβούλευα όσους έχουν φακό zoom να τοποθετήσουν σε ένα σταθερό σημείο το δακτυλίδι επιλογής αποστάσεων και να συνηθίσουν ένα διάστημα να τραβάνε με αυτό. Όταν θέλουν να αλλάξουν το περιεχόμενο του κάδρου, να μετακινούν το σώμα τους και όχι το φακό. Αλλάζοντας θέση με το σώμα, επιλέγουμε το κάδρο και κυρίως δίνουμε και δυνατότητες αλλαγής προοπτικής. Εκτός όμως από το κάδρο, επηρεάζει η αλλαγή εστιακών αποστάσεων και ένα άλλο βασικό στοιχείο, που είναι το βάθος πεδίου. Όταν μεταπηδούμε από έναν τηλεφακό σε έναν ευρυγόνιο, αλλάζουν πάρα πολύ οι σχέσεις των μπροστινών και των πίσω αντικειμένων, με αποτέλεσμα να αλλάζει όλο το περιεχόμενο της φωτογραφίας. Θεωρώ λοιπόν ότι η αλόγιστη χρήση του zoom έχει επηρεάσει επιταχύρω πάρα πολύ τη φωτογραφία. Τώρα, το ποιος είναι ο σωστός σταθερός φακός, δεν υπάρχει κανόνας. Πάντως, ένας φακός που δεν έχει πολύ μεγάλες υπερβολές, όχι υπερβολικός τηλεφακός, όχι υπερβολικός ευρυγόνιος, διότι στην περίπτωση αυτή ο φακός γίνεται ένα τόσο σημαντικό στοιχείο της φωτογραφίας, ώστε όπως ένα πολύ σημαντικό θέμα είναι φραγμός στη δημιουργικότητα του φωτογράφου, έτσι και ένας υπερβολικός φακός κλέβει την παράσταση από τον φωτογράφο και από το περιεχόμενο της φωτογραφίας του.